Γεια σας, είμαι η Κική. Σήμερα θα μιλήσω για τα πράγματα που είναι καλό να ξέρετε πριν έρχεστε στην Ιαπωνία. Αλλά αυτές οι πληροφορίες που θα πω προορίζονται στα άτομα που θέλουν να κάτσουν για πολλούς μήνες στην Ιαπωνία ή θέλουν να μείνουν στην Ιαπωνία ή θέλουν να κάνουν business, πάνε για την δουλειά στην Ιαπωνία. Όπως το πρώτο είναι ότι οι Ιάπωνες λένε το όνομα μετά από το επίθετο και όχι το αντίθετο όπως στην Ελλάδα. Όταν λένε τα ονόματά τους ή γράφουν τα ονόματα, γράφουν πρώτα το επίθετο και μετά το όνομα. Θα πω για παράδειγμα ότι ονομάζομαι Οντα Eiichiro και καλά, το Οντα που είπα πρώτα δεν είναι όνομα αλλά είναι επίθετο και Eiichiro είναι το όνομα. Άρα, για παράδειγμα, το όνομά σας είναι Βλαδίμηρος Κυριακίδης, δεν θα πείτε όπως στα ελληνικά, αλλά θα πείτε πρώτα το επίθετο. Το όνομά μου είναι Κυριακίδης Βλαδίμηρος. Και για το πώς γράφετε τα ονόματά σας στα Ιαπωνικά, μπορείτε να δείτε το βίντεο που έχω φτιάξει προηγουμένως και άμα θέλετε να μάθετε πώς γράφονται στα Ιαπωνικά, θα γράψω και στο σχόλιο. Το δεύτερο πράγμα που είναι ωραίο να ξέρετε πριν έρχεστε στην Ιαπωνία είναι ότι μετράνε οι Ιαπωνές με ιαπωνική χρονολογία. Και με την ιαπωνική χρονολογία σήμερα είναι 5ο του Ρέιβα. Δηλαδή είναι 5η χρονιά του Ρέιβα. Πριν το Ρέιβα ήταν Heisei. Αυτό αλλάζει σύμφωνα με τον αυτοκράτορα. Όταν χάνει την ζωή ο αυτοκράτορας αλλάζει. Συνήθως γίνεται έτσι, αλλά ο προηγούμενο δεν έγινε αυτό. Ο αυτοκράτορας ακόμα είναι ζωντανός, αλλά είπε ότι θα δώσει στον γιο του. Οπότε άλλαξε λίγο νωρίτερα, αλλά συνήθως γίνεται έτσι. Εγώ για παράδειγμα γεννήθηκα έκτο του Heisei, που είναι το προηγούμενο, αλλά οι γονείς μου γεννηθήκανε ακόμα πιο παλιά. Ακόμα στην προηγούμενη εποχή που ήταν Σόβα. Χρησιμοποιούμε και επίσης την χριστιανική χρονολογία και στην καθημερινότητα χρησιμοποιούμε πιο πολύ τη χριστιανική, οπότε μην φοβάστε. Απλά σε κάποια επίσημα έγγραφα μας ζητάει να γράψουμε σε πότε γεννηθήκατε με την ιαπωνική χρονολογία, οπότε είναι καλό να το ξέρετε. Το επόμενο πράγμα που θα είναι ωραίο να ξέρετε είναι για το μέγεθο των παπουτσιών. Τώρα έτσι όπως το παρουσιάζω δεν μπορείτε να καταλάβετε τίποτα. Αλλά έχετε ταξιδέψει στην Αμερική ή στην Αγγλία? Εκεί μετράνε τα πράγματα πολύ διαφορετικά. Και εγώ όταν πήγα στην Αμερική μου ερχόταν πονοκέφαλος. Αλλά στην Ιαπωνία είναι περίπου ίδιο, μετράμε περίπου με τον ίδιο τρόπο με την Ελλάδα. Όπως το λίτρο είναι λίτρο, κιλά και κιλογραμμάρια είναι ίδιο, χιλιόμετρα επίσης, βαθμοί Κελσίου είναι το ίδιο. Οπότε θα χρειαστείτε λιγότερο δεπό για το πονοκέφαλο. Αλλά για το παπούτσι είναι διαφορετικό. Εμείς μετράμε με πόντους. Για παράδειγμα, το μέγεθος των ποδιών μου, δηλαδή των παπουτσιών μου είναι 24,5, γιατί το μέγεθος των ποδιών μου είναι ακριβώς 24,5, οπότε η πόδι των ποδιών μου ίσα με το μέγεθος των παπουτσιών μου, αλλά στην Ευρώπη είναι διαφορετικό. Εγώ όταν αγοράζω παπούτσια στην Ελλάδα πρέπει να πάρω νομίζω 39. Γιατί γίνεται αυτό? Μπορεί κάποιος να μου εξηγήσει από πού προέκυψε αυτό το νούμερο το 39? 39 τι είναι? Οπότε θεωρώ ότι στην Ιαπωνία είναι πιο λογικό και εκεί μόνο να προσέξετε. Ευτυχώς δεν είναι τίποτα κάτι το οποίο το χρησιμοποιείτε πολύ συχνά, αλλά άμα σας τύχει να πάτε να αγοράσετε παπούτσια, να μην σας τρομάξει αυτό. Το επόμενο πράγμα που είναι καλό να ξέρετε είναι ότι το Wi-Fi
που είναι δωρεάν στον δρόμο, στο μετρό, δεν είναι καθόλου χρήσιμο. Κόβεται εύκολα, είναι βαρύ, δεν μπορώ να ανοίξω τις εικόνες. Να μην υπολογίσετε για το δωρεάν Wi-Fi. Στις καφετέριες και στα μαγαζιά είναι εντάξει, μας βολεύει, αλλά ακόμα και στο τρένο, στο γρήγορο τρένο για να πάω στο Τόκιο που ανέβηκα, δεν μπορούσα να τα χρησιμοποιώ, ήταν άχρηστο. Οπότε καλύτερα να πάρετε μια SIM κάρτα παρά να περιμένετε να συνδεθεί το κινητό σας. Το επόμενο πράγμα που είναι καλό να ξέρετε για να μείνετε στην Ιαπωνία είναι ότι για να βγείτε για καφέ με κάποιον Ιάπωνα, συνήθως πρέπει να κλείσετε ραντεβού πριν ένα μήνα. Οι Ιάπωνες έχουν τάση να φορτώνουν το πρόγραμμα με πολλά ραντεβού ή πολλά πράγματα που θέλουν να κάνουν, οπότε πάει σαν το γιατρό να κλείσετε ραντεβού τη μέρα που επιθυμείτε. Το επόμενο πράγμα που είναι καλό να ξέρετε είναι ότι υπάρχει μία κάρτα για το μετρό και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί. Είναι μία κάρτα που μπορείτε να πάρετε ή στο εκδοτήριο ή ακόμα και στα αυτόματα μηχανήματα, στην οποία βάζουμε ένα ποσό χρημάτων και μπορείτε να ανεβείτε στο μετρό μόνο ακουμπώντας αυτή την κάρτα. Αυτό είναι ωραίο γιατί στο Τόκιο υπάρχουν 3 διαφορετικές εταιρείες του μετρού και για να πάτε στο συγκεκριμένο μέρος μάλλον θα χρειαστείτε να αλλάξετε την εταιρεία, να κάνετε ανταπόκληση, και με αυτό στην ουσία δεν γλιτώνετε, δεν κερδίσετε κάποια λεφτά, αλλά θα γλιτώσετε πάρα πολύ χρόνο. Επίσης με αυτή την κάρτα μπορείτε να κάνετε και τα ψώνια σας. Υπάρχουν πολλά καταστήματα που δέχονται αυτή την κάρτα, οπότε γλιτώνετε να κουβαλήσετε και πολλά μετρητά. Και η κάρτα είναι ανώνυμα. Μας επιτρέπει ακόμα και να μην γράψουμε τα στοιχεία μας επάνω. Π.χ. δεν μας απαιτεί το τηλέφωνο, η διεύθυνση, ούτε ονόματα. Έτσι είναι πάρα πολύ ωραίο σύστημα. Και σύν αυτό, με αυτή την κάρτα μπορείτε να ανεβείτε στο μετρό της σχεδόν όλης της Ιαπωνίας. Δηλαδή αυτή η κάρτα μπορείτε να αγοράσετε στο Τόκιο, αλλά με την ίδια κάρτα να ταξιδεύσετε στο Τόκιο ή στην Νάγοια στο μετρό. Μόνο μία προσοχή με αυτή την κάρτα είναι ότι όταν δεν θέλετε πια την κάρτα σας και θέλετε να γυρίσετε στο εκδοτήριο, θα σου παίρνει περίπου 1,5 ευρώ. Αυτό. Αλλά σας προτείνω πραγματικά να βάλετε αυτή την κάρτα. Μετά υπάρχει και μία εφαρμογή που θα ήταν ωραίο να κατεβάσετε για να μείνετε στην Ιαπωνία. Είναι το LINE. Βασικά είναι κορεάτικη εφαρμογή, αλλά έχω διαβάσει ότι 93% των Ιαπώνων που έχουν κινητό έχουν αυτή την εφαρμογή. Είναι σαν το Viber, χρησιμοποιούν για να επικοινωνήσουν με τους άλλους. Μπορούν όπως το Viber να ανταλλάξουν μηνύματα, να κάνουν κλήσεις, να μιλήσουν με την βίντεο κλήση. Δεν έχει μεγάλη διαφορά. Π.χ. στο Line, στην εφαρμογή που σας μιλώ, δεν γράφει πότε ήταν το τελευταίο online των άλλων, Μπορείτε να δείτε στο Viber ο άλλος μέχρι πότε ήταν στην εφαρμογή online, αλλά στο Line υπάρχει αυτό. Η εφαρμογή είναι πράσινη ενώ το Viber είναι mauve, αλλά πάνω κάτω είναι το ίδιο. Απλά υπάρχουν λίγοι Ιάπωνες που χρησιμοποιούν το Viber και χρησιμοποιούν κυριότερα το Line, γι' αυτό είναι καλό να κατεβάσετε. Λοιπόν, σήμερα σας μίλησα για τα πράγματα που είναι καλό να ξέρετε πριν μείνετε στην Ιαπωνία και ελπίζω να σας βοηθήσουν οι πληροφορίες μου. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Φιλάκια!